Και εδώ είναι το επόμενο βίντεο. Το συγκεκριμένο είναι το τρίτο βίντεο σχετικά με τους converts, με τους ανθρώπους οι οποίοι αλλάζουν τη θρησκεία τους. Και αν δεν έχετε δει τα άλλα δύο, αμέτε να τα δείτε εδώ. Βγαίνει το κριτικό από μέσα. Και πάμε να δούμε τον τρίτο κύκλο, με το τι έχεις να αντιμετωπίσεις σαν καινούριους μουσουλμάνους. Και μιλάω σε σένα, τον καινούριο μουσουλμάνο. Εσείς οι υπόλοιποι μπορείτε να το δείτε αν θέλετε για να πάρετε μια ιδέα. Ή για να είστε λίγο πιο κατανοητικοί. Ή για να βοηθήσετε. Μπορεί ένα πολύ αγαπημένο σας πρόσωπο να έχει αποφασίσει να μπει στο Ισλάμ και να το έχετε δεχθεί, να είστε από τους λίγους Έλληνες που μπορούν να το δεχτούν και απλά να θέλετε να δείτε πώς είναι η εμπειρία, πώς νιώθεις. Λοιπόν, το πρώτο θέμα είναι η αμφιβολία στον εαυτό σου. Διότι έχεις την αίσθηση ότι ποτέ δεν θα είσαι καλός μουσουλμάνος, δεν θα είσαι σωστός μουσουλμάνος. Έχεις την αίσθηση ότι κάποιος που γεννήθηκε στο Ισλάμ ξέρει καλύτερα, γιατί αυτό σου λένε. Και ότι εσύ... Επίσης είναι και το ότι το Ισλάμ είναι πάρα πολύ πλούσιο όσον αφορά κοινωνικές, πολιτικές και πνευματικές κατευθύνσεις. Άρα αυτό είναι το πρώτο θέμα το οποίο θα πρέπει να παλέψεις. Και συνήθως οι άνθρωποι οι οποίοι νιώθουν αυτή την ανασφάλεια καταλήγουν να γίνονται πάρα πολύ strict. Κατά κύριο λόγο, άνθρωποι... πολύ καλό παράδειγμα. Το είδατε και με όλα αυτά που γίνονται που φεύγουν από την Ευρώπη οι άνθρωποι και ταξιδεύουν στην Ανατολή για να πάνε στο Χαλιφάτο και πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι αλλάζουν εδώ από τη Δύση, ειδικά αγόρια Ευρωπαία, μπαίνουν στο σαλαφισμό. Πολύ έντονα όμως. Πολύ έντονα. Διότι πιστεύουν ότι θα πρέπει να αποδείξουν ότι είναι καλοί μουσουλμάνοι και ο τρόπος να το αποδείξουν είναι για να πάνε στο extreme. Δεν χρειάζεται να πας στο extreme. Και δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα σε κανέναν. Η θρησκεία σου έχει να κάνει με το Θεό. Πάντοτε σε σχέση με την κοινωνία που είσαι γύρω-γύρω, αλλά είσαι εσύ και ο Θεός. Αυτό πρέπει να θυμάσαι. Και επίσης, σαν convert, έχει και αυτή την ειρήνη μέσα σου, ότι εσένα σε διάλεξε ο Θεός. Ο Θεός σου έστειλε σημάδια, σε έκανε να μπει στη διαδικασία να ψάξεις και να αλλάξεις. Άρα, εάν ο Θεός έχει θεωρήσει ότι είσαι άξιος για κάτι τέτοιο, εσύ γιατί να αμφιβάλλεις? Μην αμφιβάλλεις. Θα σε κάνουν γύρω σου να αμφιβάλλεις. Να είσαι απόλυτα σίγουρος για τον εαυτό σου. Να έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου και στο Θεό. Και ο κόσμος είναι κόσμος. Πάμε τώρα σε αυτό που ανέφερα στο πρώτο βίντεο. Στο πρώτο βίντεο για τους converts. Είχα αναφέρει ότι κάποιοι άνθρωποι ψάχνουν να βρουν μια οικογένεια, ψάχνουν να βρουν να ανήκουν. Και μπαίνουν σε μια διαδικασία, είτε μέσω γάμου, είτε μέσω κοινωνικών δικτύων, να αρχίσουν να φτιάχνουν μια παρέα γύρω τους, μια κοινότητα από μουσουλμάνους γεννημένους. Και εκεί αρχίζουν τα δύσκολα που είπε και ο Σάκης. Διότι αν έχεις έναν φίλο από το Πακιστάν και έναν φίλο από τη Σαουδική Αραβία και έναν φίλο από την Αίγυπτο και έναν φίλο που είναι γεννημένος μουσουλμάνος στην Αγγλία, θα έχεις 4 διαφορετικές εκδοχές του Ισλάμ, ο καθένας θα σου λέει τα δικά. Και 1-2 γυναίκες. Όχι μόνο φίλο, φίλες. Ο καθένας και η καθεμία θα σου λέει τα δικά τους, τα οποία συνήθως μεταξύ τους θα αντιφάσκουν. Επίσης, αν είσαι γυναίκα, τα βάσανά μας. Όλοι θα νιώθουν ότι είναι αναφέρω το δικαίωμά τους να σου λένε πώς πρέπει να ντύνεσαι, πώς πρέπει να φέρεσαι, πώς πρέπει να μιλάς, πώς πρέπει να κάθεσαι, πώς πρέπει να τρως. Μάθε να μην τους ακούς. Είσαι εσύ. Θες να καλύπτεις το κεφάλι σου, κάλυπτε το. Δεν θες να το καλύπτεις, μην το καλύπτεις. Αλλά μάθε. Μάθε να έχεις αντίλογο. Μάθε γιατί, να ξέρεις γιατί. Δεν θα το κάνεις επειδή... Δεν το είπα σωστά, τον είπα δεν θέλεις. Θα επαναδιατυπώσω. Εάν εσύ μελετήσεις τις γραφές και διαβάσεις ερμηνείες του Κορανίου, γιατί σαν Ελληνίδα ή σαν Έλληνας να ξέρεις να διαβάσεις το Κοράνι από μοναχό σου δεν παίζει. Ακόμα και γεννημένοι μουσουλμάνοι
που διαβάζουν το Κοράνι. Η γλώσσα του Κορανίου, το έχω πει στο αντίστοιχο βίντεο, είναι τελείως διαφορετική από την καθομιλουμένη. Το 90% των μουσουλμάνων, ειδικά το γεγονός ότι οι περισσότεροι μουσουλμάνοι είναι στην Ασία παρά σε αραβικές χώρες, τα αραβικά δεν είναι καν η γλώσσα τους. Άρα δεν ξέρουν καν τι λέει το Κοράνι. Μαθαίνουν να επαναλαμβάνουν τον ήχο. Τα παιδιά από την ηλικία των 4 ετών τα βάζουν να μαθαίνουν να επαναλαμβάνουν τον ήχο, σαν τραγουδάκι. Αλλά δεν ξέρουν ακριβώς τι λέει το Κοράνι. Ξέρουν τι θα τους πει ο ημάμις τους. Άρα εκεί υπάρχει ένα μεγάλο θέμα. Και θα έρθει να σου πει όλος, το Κοράνι λέει ότι η γυναίκα πρέπει να φοράει χιτζά, πρέπει να καλύπτεται. Μάθε εάν το λέει το Κοράνι. Και μάθε και ποια είναι η ερμηνεία. Μάθε πώς αποκαλύφθηκε αυτή η σούρα. Και μάθε και τι ακριβώς λέει το Κοράνι. Γιατί το Κοράνι δεν λέει ότι η γυναίκα πρέπει να καλύπτεται. Το Κοράνι λέει ότι οι γυναίκες εκείνης της περίοδου, οι οποίες είχαν μαντήλια στο κεφάλι ούτως ή άλλως, μιλάμε για αραβικές χώρες, φοράγανε μαντήλια στο κεφάλι, το οποίο το μαντήλι το είχαν και έπεφτε κάτω, πίσω στην πλάτη τους, ελεύθερο. Και μιλάμε για Σαουδική Αραβία, ελαφρύ το κλίμα. Ο παραδοσιακός τρόπος ντυσίματος των γυναικών ήταν το cleavage, το μπούστο, τον ανοιχτό, να αερίζεται το σύστημα. Και το Κοράνι λέει, πείτε στις γυναίκες και στις κόρες σας να φέρουν το κεφαλομάντιλο που ήταν μακρύ, να το φέρουν μπροστά και να καλύψουν το στέρνο, το μπούστο, το στήθος. Okay? Στις μέρες μας, που εγώ, ας πούμε, το ρουχαλάκι μου μια χαρά το καλύπτει. Δεν έχω λόγο να φέρω το μαντίλι μπροστά να καλύψω τίποτα. Και δεν είπε τίποτα για τα μαλλιά. Το Κοράνι δεν λέει τίποτα για τα μαλλιά. Άρα θες να τα έχεις ελεύθερα, έχε τα. Δεν θες, μην τα έχεις. Αλλά να είσαι σίγουρη γιατί το κάνεις. Να μου πεις και εσύ γιατί τα καλύπτεις. Εμένα μ' αρέσει. Μ' αρέσουν και τα μαλλιά μου, δεν μπορώ να πω. Αλλά το βρίσκω πολύ κλάση να έχω τα μαντίλια μου. Αλλά δεν τα έχω πάντα. Κάποιες μέρες τα έχω, κάποιες μέρες δεν τα έχω. Εγώ προσωπικά αυτή τη στιγμή ακόμα δεν είμαι πεπισμένη ότι ο Θεός απαιτεί από μένα να καλύπτομαι πριν βγω από το σπίτι. Και δεν είμαι. Αλλά έχω και τον αντίλογο. Ξέρω τι θα πω σε κάποιον που θα έρθει να μου πει ότι πρέπει να φοράω hijab. Το πιο πρόσφατο ήταν ένας καινούριος φίλος, 25χρονο πιτσιρίκι, συγγνώμη για τα 25χρονα, και ήρθε να μου πει ότι πρέπει να φοράω niqab, πρέπει να αφήνω να έχω μόνο τα μάτια μου έξω. Πού και ως πού. Όταν άρχισα και το έδινα αντίλογο, όταν του έφερα τα σημεία του Κορανίου που είναι γραμμένο και τι λέει, εκεί μου άρχισε να μου λέει, στην αρχή μου λέει, όχι, είσαι λάθος, εγώ ξέρω καλύτερα, εγώ είμαι γεννημένος μουσουλμάνος. Δεν ξέρεις. Και αυτό είναι ένα από τα μειονεκτήματα των μουσουλμάνων, των γεννημένων μουσουλμάνων. Δεν ξέρουν. Ξέρουν τι τους έχει πει η μάνα τους, που της το πει η μάνα της, που της το είπε ο ημάμις. Ξέρουν τη δική τους version. Έχουμε δείξει σε προηγούμενο βίντεο ότι υπάρχουν πολλά διαφορετικά versions, τα οποία είναι πολύ βαθιά εμπλουτισμένα με κοινωνικές νόρμες, που δεν είναι στο Ισλάμ. Η κοινωνία το έχει. Άρα, για να επιστρέψουμε στο θέμα μας, και γιατί πρέπει να διαβάζετε, γιατί είναι σημαντικό να ξέρετε τη θρησκεία σας, να ξέρεις ποιος ή ποια είσαι σαν μουσουλμάνα, να ξέρεις τι θα ακολουθήσεις και τι όχι, και να ξέρεις και γιατί. Ένας λόγος είναι για να μπορείς να σταματάς τον άλλο και να του πεις, αδερφέ, άποψή σου τη δέχομαι, άμα θες εσύ να καλυφθείς, καλύψου, ελευθερία υπάρχει. Ναι, μην το κάνετε κι αυτό. Όταν γίνετε μουσουλμάνοι, να πάτε να πείτε σε άλλους ανθρώπους, σε άλλους μουσουλμάνους, τι να κάνουν και πώς να το κάνουν. Ό,τι κάνεις, το κάνεις για σένα. Εσύ και ο Θεός. Οι άλλοι κάνουν ό,τι θέλουν. Να σας πω ότι οι περισσότεροι γεννημένοι μουσουλμάνοι έχουν καλή πρόθεση. Θα προσπαθούν να σας το πούνε γιατί πραγματικά το πιστεύουν ότι αυτό είναι το σωστό πράγμα και πιστεύουν ότι αν δεν το κάνεις θα πας στην κόλαση και δεν θέλουν να πας στην κόλαση. Δεν το κάνουν από κακία. Το κάνουν πραγματικά γιατί το πιστεύουν. Όπως και οι περισσότεροι χριστιανοί. Εσείς που είστε χριστιανοί μην το κάνετε, αλλά όσοι από εσάς το βιώσετε αυτό. Ότι έρχονται αδέρφια, εξαδέρφια, γείτονες, συνάδελφοι, άνθρωποι που δεν σας ξέρουν. Συμβαίνει. Και θα έρθουν να σας πούνε, μα γιατί το Ισλάμ είναι κακό και γιατί αυτό και το άλλο. Από τη δική τους οπτική γωνία το κάνουν με καλή πρόθεση. Και το ίδιο θα κάνουν και οι γεννημένοι μουσουλμάνοι. Οι γεννημένοι μουσουλμάνοι, επειδή γεννηθήκανε μέσα και μεγαλώσανε με το Ισλάμ ή τέλος πάντων μαθαίνοντας το Κοράνι, οι γεννημένοι μουσουλμάνοι θεωρούν πως επειδή ξέρουν να λένε το Κοράνι, ξέρουν και τι σημαίνει το Κοράνι.
Και γιατί όχι? Γιατί το μάθανε στην ηλικία των 4 ετών, 5 ετών, 6 ετών, 10 ετών, 12 ετών. Σε αυτή την ηλικία δεν έχεις κριτική σκέψη. Δεν σκέφτεσαι, δεν αναλύεις. Απλά επαναλαμβάνεις. Μέχρι να μπει στην ηλικία της κριτικής σκέψης, σου έχει εμπεδοθεί, σου έχει γίνει φύση σου και δεν παίρνεις τη διαδικασία να το ερμηνεύσεις. Και είναι ένα πάρα πολύ συχνό argument που θα συναντήσετε, είναι ότι δεν μπορεί οποιοδήποτε να ερμηνεύσει το Κοράνι. Δεν θα στεναχωρήσω πάρα πολύ, αλλά το Κοράνι είναι γραμμένο για τον κάθε ένα από εμάς. Και στο Κοράνι μέσα μας ζητάει ο Θεός, ο κάθε ένας μας, να διαβάσει το Κοράνι. Άρα ο καθένας μας έχει απόλυτο και αναφέρετο δικαίωμα να ερμηνεύσει το Κοράνι, τουλάχιστον για τον εαυτό του. Τέλος πάντων, δεν μιλάω για τη Σαρία, μιλάω για το Κοράνι. Πάμε τώρα. Τι έχεις να αντιμετωπίσεις? Στο πλαίσιο ότι έχεις να αντιμετωπίσεις και τους μουσουλμάνους που θα έρθουν να σε κάνουν σαν αυτούς. Που θα σου λένε ότι αν δεν είσαι σαν αυτόν, το συγκεκριμένο μουσουλμάνο, δεν είσαι καλός μουσουλμάνος, θα έχεις και την κοινωνία σου, τον κύκλο σου, που θα σου λένε ότι γιατί πήγες στο Ισλάμ. Πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι να μάθεις να διαλέγεις τις μάχες σου. Ποιος άνθρωπος αξίζει να κάτσεις και να σπαταλήσεις 1 ώρα, 2 ώρες, 3 ώρες από τη ζωή σου, να του εξηγήσεις? Οι περισσότεροι δεν το αξίζουν. Στους περισσότερους, εγώ τουλάχιστον προσωπικά, είμαι το στυλ ότι με το που θα μου το πούνε, λέω εντάξει, οκ, δίκιο έχεις. Και πάμε στο επόμενο θέμα. Στην αγγλική λέμε I hear you. Όταν σε κάποιον θες να πεις ότι τα λες, αλλά είτε τα λες είτε δεν τα λες ένα και το αυτό, δεν του λες I agree with you, του λες I hear you. Αυτό να μάθετε να κάνετε. Να μάθετε πού αξίζει και πού δεν αξίζει. Είναι πάρα πολύ κουραστικό και ο χρόνος είναι πολύτιμος. Μην το σπαταλάτε έτσι. Ένα από τα πράγματα τα οποία δεν σας είπα στο προηγούμενο βίντεο, και καλά που το θυμήθηκα τώρα, που ήταν στο τι πρέπει να κάνεις όταν σκέφτεσαι να μπεις στο Ισλάμ. Κάνε practice. Είναι σημαντικό να κάνεις practice. Είναι σημαντικό να μπεις στη διαδικασία να προσεύχεσαι πριν πάρεις τη shahada. Shahada, τι είναι shahada? Έπρεπε να το έχω πει από το ξεκίνημα. Shahada είναι η δήλωση. Δηλώνεις ότι αποδέχεσαι, όχι ότι αποδέχεσαι, ότι δεν υπάρχει άλλος Θεός πέρα από το Θεό και ότι αποδέχεσαι τον Μοχάμαντ ως προφήτη του. Δέχεσαι ότι ο Μοχάμαντ είναι προφήτης. Αυτό σε κάνει μουσουλμάνο αυτόματα. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κάνει τη shahada, έχει πει τη shahada, είναι μουσουλμάνος. Δεν πάει να είναι σουνίτης ή ό,τι θέλει να είναι, σε όποιο σχολείο να ανήκει, να μην ανήκει σε κανένα σχολείο, απόψεις να έχει ό,τι θέλει. Από τη στιγμή που πιστεύει στη shahada ότι ένας είναι ο Θεός και ο Μοχάμαντ είναι ο προφήτης του, είναι μουσουλμάνος αυτόματα. Και γι' αυτό από το προηγούμενο βίντεο, ότι λένε ότι είσαι revert, επιστρέφεις στο Ισλάμ γιατί όλοι αυτομάτως γεννιόμαστε μουσουλμάνοι. Όχι, αδερφέ. Γιατί μπορεί να το εννοείς ότι ένα μωρό πιστεύει στο Θεό, που αυτό είναι ψεύτικο. Δεν πιστεύει ένα μωρό στο Θεό, δεν έχει την έννοια ένα μωρό. Δεν έχει την ικανότητα να εκλαμβάνει abstract ideas, αφηρημένες έννοιες. Άρα δεν το έχει. Επίσης, μέρος το μισό του να είσαι μουσουλμάνος είναι να αποδέχεσαι τον Μωάμεθ ως προφήτη. Ένας άνθρωπος που δεν τον έχει αποδεχθεί δεν είναι μουσουλμάνος. Οπότε πριν πάρεις τη shahada, πριν μπεις επίσημα στο Ισλάμ, και εδώ να σας πω ότι κάποιοι θα σας πούνε ότι χρειάζεται επίσημο χαρτί. Να πας σε ένα μόσκ, να καταγραφείς και να πάρεις επίσημο χαρτί. Δεν χρειάζεται επίσημο χαρτί. Επίσημο χαρτί σας χρειάζεται σε περίπτωση που θέλετε να ταξιδέψετε, να πάτε να κάνετε pilgrimage στη Μέκκα. Γιατί οι Σαουδικές αρχές δεν θα σας αφήσουν να πάτε στη Μέκκα εάν δεν έχετε αυτό το χαρτί. Κατά τα άλλα, εάν δεν προτίθεστε να πάτε, δεν χρειάζεται κανένα χαρτί. Και μπορείς κάλλιστα τη shahada να την πάρεις τώρα και μετά από 50 χρόνια, αν αποφασίσεις να ταξιδέψεις, να πας να πάρεις το χαρτί από το μόσκ, από το τζαμί. Άρα είναι προσωπική επιλογή. Μπορείς να κάθισεις με τον κολλητό σου και να πεις στη shahada, είσαι μουσουλμάνος αυτόματα. Κάποιοι άνθρωποι στις μέρες μας το κάνουν μέσω WhatsApp. Πέραν τούτου, να κάνετε λίγο practice πριν μπείτε στη διαδικασία. Προσπάθησε να μάθεις κάποιες προσευχές, προσπάθησε να προσευχηθείς, προσπάθησε να νηστέψεις στο Ραμαζάνι, προσπάθησε να αλλάξεις τον τρόπο ντυσίματος, προσπάθησε σιγά σιγά να κόψεις συνήθειες τις οποίες έχουμε στην ελληνική κοινωνία, οι οποίες όμως δεν είναι αποδεκτές στο Ισλάμ, δεν επιτρέπονται. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το κάνεις. Τώρα, πάμε να δούμε τα πλεονεκτήματα που έχεις εσύ που είσαι convert
σε σχέση με τον γεννημένο μουσουλμάνο. Γιατί έχουμε πλεονεκτήματα. Ένα είναι η γνώση. Για να είσαι σωστός convert, που δεν έχεις αλλάξει επειδή ερωτεύτηκες και σου είπε το άλλο σου μισό γένε μουσουλμάνος και έγινες. Μιλάμε για τους ανθρώπους οι οποίοι το έχουν κάνει σωστά. Ξέρεις πράγματα που οι μουσουλμάνοι δεν ξέρουν. Είναι πάρα πολύ κοινό χαρακτηριστικό, τουλάχιστον σε εμένα. Να ρωτήσω πράγματα για το Ισλάμ που ακόμα και άνθρωποι οι οποίοι έχουν σπουδάσει στο Αλάσχαρ ή ακόμα και άνθρωποι μεγάλης ηλικίας, 50-60 ετών, να φτάσουν να μου πούνε δεν ξέρω, θα ρωτήσω τον ημάμι μου. Είναι πολύ συχνό φαινόμενο. Και είναι γιατί δεν το σπουδάζουν. Μαθαίνουν ότι τους πούνε σε παιδική ηλικία και από εκεί και πέρα το θεωρούν όλο δεδομένο, όλο το πακέτο. Επίσης, όσοι θα σας πούνε ότι είναι πτυχιούχοι του Άσχαρ, εδώ να ξεδιαλύνουμε κάτι. Το Άσχαρ, παιδιά μου, είναι ένα πολύ παλιό Ινστιτούτο. Και το Αλάσχαρ ξεκίνησε σαν σιητικό Ινστιτούτο. Αργότερα έγινε σουνιτικό. Και αυτή τη στιγμή είναι το πιο prestigious στις μουσουλμανικές χώρες. Το Αλάσχαρ όμως δεν διδάσκει Ισλαμική θεολογία μόνο. Διδάσκει αγγλικά, διδάσκει αραβικά, διδάσκει νομική, για να γίνεις δικηγόρος. Απλώς δικηγόρος, έτσι, όχι Ισλαμικό νόμο, κανονικό νόμο. Φιλολογία. Διδάσκει φιλολογία. Αν κάποιος έρθει και σας πει εγώ είμαι πτυχιούχος στο Αλάσχαρ, αυτό δεν τον κάνει αυτόματα και γνώστη στο Ισλάμ. Ναι, στο Αλάσχαρ μαθαίνουν στα παιδιά να κάνουν recitation, να λένε το Κοράνι. Και τους μαθαίνουν και όχι όλες, όχι όλα τα χαντίθ, κάποια χαντίθ, επιλεκτικά. Άρα μην ψαρώνετε. Όταν κάποιος σας λέει εγώ είμαι πτυχιούχος στο Αλάσχαρ, δόξε μου το πτυχίο σου. Τι ακριβώς έχεις κάνει στο Αλάσχαρ. Γιατί αν έχεις πάει να μάθεις αγγλικά, αν έχεις πάει να μάθεις αραβικά, δεν λέει κάτι. Άρα προσέχετε το λίγο αυτό, είναι μία από τις παγίδες. Οι περισσότεροι στην Αίγυπτο, επειδή το Αλάσχαρ είναι και ένα Ινστιτούτο το οποίο δέχεται φτωχά παιδιά και κάποια παιδιά από άλλες χώρες πάνε εκεί και μένουν στο Αλάσχαρ, τρώνε στο Αλάσχαρ, είναι μέρος στο οποίο πηγαίνει πολύ φτωχός ο κόσμος. Παιδιά από φτωχές οικογένειες, παιδιά από τα χωριά που οι γονείς τους θέλουν να σπουδάσουν, αλλά δεν έχουν την οικονομική ικανότητα, τα στέλνουν στο Αλάσχαρ. Άρα όταν κάποιος αυτόματα σας πει ότι είμαι από το Αλάσχαρ, δεν σημαίνει ότι ξέρει κιόλας. Άρα ένα θέμα είναι αυτό, η γνώση. Σαν convert έχεις μπει στη διαδικασία ή πρέπει να έχεις μπει, έχεις ψάξει, έχεις μάθει. Και το έχεις επιλέξει. Ένας γεννημένος μουσουλμάνος έχει πολύ μεγάλα κενά γνώσης. Πολύ μεγάλα κενά γνώσης. Το άλλο πλεονέκτημα που είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι ένας από τους λόγους που λέω αφήστε τα παιδιά να μεγαλώσουν και μετά βάλτε τα στη διαδικασία ή μην τα βάλετε καν. Ένας άνθρωπος πρέπει να είναι ενήλικας για να αλλάξει. Είναι ότι έχει ζήσει ζωή σαν μη μουσουλμάνος και όλα αυτά τα οποία απαγορεύονται στο Ισλάμ, εσύ τα έχεις βιώσει και ξέρεις ότι δεν σου ταιριάζουν. Και αυτό είναι πολύ προσωπικό. Είναι εμπειρία προσωπική. Εγώ μεγάλωσα στην Ελλάδα. Είμαι παιδί του 80. Άρα εγώ μεγάλωσα σαν κορίτσι στα 90s και στα early 2000. Ένα χαρακτηριστικό ήταν το ντύσιμο. Ναι, φυσικά και έχω ντυθεί με κοντά ρούχα ή με αποκαλυπτικά ρούχα. Γιατί δεν είχα άλλη επιλογή. Όταν ήμουνα σε μια ηλικία που ήθελα να βγαίνω με φίλους, αν και δεν το έζησα σε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα αυτό, έγινα πολύ μικρή μάνα και παντρεύτηκα πολύ μικρή. Αλλά όταν πήγαινα να αγοράσω ρουχαλάκια, να ντυθώ, να είμαι όμορφη, ή θα έλειπε το ύφασμα από κάτω, ή θα έλειπε το ύφασμα από πάνω. Και δεν είχα και επιλογή. Έτσι. Στα Χανιά τότε δεν υπήρχαν μακριά φορέματα. Δεν υπήρχαν καθόλου για δείγμα. Δεν έβρισκες. Τα έχω φορέσει. Και ξέρω ότι μέσα σε αυτά τα ρούχα εγώ ποτέ δεν ένιωθα άνετα. Εγώ ένιωθα πάντα άβολα. Ήμουν το κλασικό παράδειγμα κοριτσιού που θα ήμουν έξω και θα τράβαγα το φουστανάκι να πάει λίγο πιο κάτω να καλύψει κανένα μπούτι και θα έπεφτε από πάνω. Και θα το τράβαγα από πάνω να καλύψει λίγο μπούστο και θα σηκωνόταν. Πολύ άβολα, πάρα πολύ άβολα. Και γι' αυτό κατέληγα συνήθως να φοράω παντελόνια. Φουστάνια δεν με βολεύανε. Έχω ζήσει τι είναι το να πας στο κλαμπ το αυτό και να πιείς. Θυμάμαι εξέχαστα ότι ήμουν γύρω στα 23-24 και ήμουνα σε ένα κλαμπ και σαν να σταμάτησε ο χρόνος
Και εκείνη τη στιγμή ήμουνα στην κατάσταση ότι εγώ δεν ταιριάζω εδώ, δεν θέλω να είμαι εδώ, δεν μου κάνει αίσθηση να είμαι εδώ. Από τότε δεν ξαναπάτησα το πόδι μου σε κλαμπ. Και ήταν πολύ πριν μπω στη διαδικασία να σκεφτώ για το Ισλάμ. Απλά σαν άνθρωπος δεν μου ταιριάζει. Το ίδιο και με το αλκοόλ. Εγώ ποτέ δεν το σήκωσα το αλκοόλ. Και έχω άσχημες εμπειρίες από οικογενειακό περιβάλλον και από τον πρώτο γάμο μου με το αλκοόλ. Πολύ άσχημες εμπειρίες. Ποτέ δεν πίνω κοινωνικά, δεν έπινα κοινωνικά. Θα έπινα στο σπίτι μέσα, όταν θα τρώγαμε πίτσα, θα έπινα μισό ποτήρι μπύρα. Και θα γινόμουν κούκου. Αλλά αυτό ήταν. Το αλκοόλ ποτέ δεν με τράβηξε, ποτέ δεν μου πρόσφερε κάτι. Το ίδιο και με το τσιγάρο. Δεν έχω καπνίσει ποτέ. Το συχαίνομαι απίστευτα. Έχω ανθρώπους στο περιβάλλον μου που καπνίζουν, τους σέβομαι, δεν τους λέω ποτέ τίποτα. Αλλά προσωπικά το συχαίνομαι. Άρα, σαν άνθρωπος, έχω εκτεθεί σε όλα αυτά. Και ξέρω ότι εμένα δεν μου ταιριάζουν. Ένας από τους λόγους που εγώ έγινα μουσουλμάνα ήταν γιατί εγώ δεν χρειάστηκε να αλλάξω για να μπω στο Ισλάμ. Δεν ένιωσα ότι πρέπει κάτι να κόψω ένα κομμάτι μου για να ταιριάξω στο Ισλάμ. Εγώ ένιωσα ότι επιτέλους βρήκα μια θρησκεία, βρήκα μια κοινωνία, μια κοινότητα, η οποία είναι σαν εμένα, σκέφτεται σαν εμένα. Γιατί εγώ στην Ελλάδα δεν ένιωθα άνετα. Δεν ένιωθα άνετα να ντύνομαι, γιατί όταν ανήκεις σε μια κοινωνία, θες να ταιριάζεις. Άρα για να ταιριάξεις στην ελληνική κοινωνία πρέπει να ντύνεσαι λίγο κάπως. Πρέπει να βγαίνεις και να πίνεις. Αλλιώς δεν έχεις παρέες, δεν έχεις φίλους. Εμένα δεν μου ταιριάζουν όλα αυτά. Άρα εμένα ήρθε και μου κούμπωσε το Ισλάμ. Βρήκα αυτό στο οποίο ταιριάζω. Τσακ! Ένας γεννημένος μουσουλμάνος δεν έχει αυτές τις εμπειρίες. Ένας γεννημένος μουσουλμάνος θα μπει στη διαδικασία και ειδικά όταν απαγορεύει κάτι σε κάποιον, μπαίνει στην περιέργειά του. Μα πώς είναι, τι γεύση έχει το αλκοόλ, ας πούμε. Τι νιώθεις όταν πίνεις αλκοόλ. Και θα το κάνει. Και μετά θα νιώσει ενοχές που το έκανε για να δοκιμάσει. Που είναι λάθος. Άρα εκεί έχεις ένα πλεονέκτημα. Σαν convert έχεις πλεονέκτημα. Ότι έχεις ζήσει τη ζωή σου. Ξέρεις τι θέλεις, ξέρεις τι δεν θέλεις, ξέρεις τι είναι σωστό και τι όχι. Καταλαβαίνεις γιατί δεν είναι σωστό το αλκοόλ, δεν επιτρέπεται. Καταλαβαίνεις γιατί δεν επιτρέπονται τα ναρκωτικά. Καταλαβαίνεις γιατί σαν γυναίκα είναι θέμα σεβασμού στον εαυτό σου το να μην εκθέτεις το σώμα σου στον καθέναν. Άρα αυτό είναι το πλεονέκτημα που έχεις. Και αυτό να το θυμάσαι. Και να θυμάσαι ότι ο προφήτης ήταν convert. Δεν γεννήθηκε μουσουλμάνος. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτά προς το παρόν. Για το σημερινό βίντεο νομίζω τράβηξε πολύ το συγκεκριμένο. Θα σας αφήσω τώρα και θα συνεχίσουμε με άλλα βίντεο στην πορεία, τα οποία θα είναι λίγο πιο επί τούτου. Ερωτήσεις, θέματα που θέλετε να μάθετε, να ακούσετε, στείλτε μου είτε στα κοινωνικά δίκτυα είτε στο YouTube από κάτω από τα βίντεο και θα φτιάξω κάποια βίντεο να σας καλύψω. Αυτά προς το παρόν από εμένα. Γεια σας.